Σήμερα θα αγαπηθούμε. Διότι και καθότι. Ναι, είμαστε σίγουροι ότι ακούγεσαι τώρα. Κοιτάω το αυτό. Ναι. Και είμαι λίγο χαμηλά, δηλαδή μπορώ να με δυναμώσω λίγο ή μπορώ να βάλω το μικρόφωνο εδώ, εσύ έτσι λίγο σουρλιάζεις, θα σε πιάνει. Ναι. Αυτό είναι πρακτικό όταν φοράς μεδάκι. Αυτό το έχεις αγοράσει ή το έχω αγοράσει, αλλά θα είπα στη γιαγιά μου να μου κάνει και ένα ίδιο. Τελευταίο γύρισμα τη σεζόν και μία γροσουζιά υπάρχει. Γενικά σήμερα πολύ δύσκολα πήγε η μέρα μέχρι αυτή την ώρα. Σου είπα εγώ για το ταξί πριν. Και δεν έχουμε δεύτερο recorder, γιατί το ένα αποφάσισε να μην λειτουργεί. Επομένως θα το κάνουμε αγκαλίτσα το γύρισμα. Ναι, αλλά δεν θέλεις να το κυδέψουμε όπως το αξίζει, διότι είναι το πρώτο μας μικρόφωνο αυτό που πέθανε σήμερα. Τι το έκανα, να το βάλω στο πάνω. Ναι, αλλά δεν είμαστε σίγουροι ότι πέθανε. Μπορεί απλά να κάνει απεργία. Να μην πει ένα να προσέχεις τον Παντέλο εδώ. Να προσέχεις τον Παντέλο. Να προσέχεις τον Παντέλο. Αυτό είναι που του λείπει και το καπάκι. Έχει πάνω και 10 κιλά μάκα. Δεν ξέρουμε αν πέθανε. Μπορεί απλά να θέλει το break του, γιατί αυτό είναι Αύγουστος και νομίζω ότι είναι διακοπές. Ναι. Και από Σεπτέμβριο να ξαναλειτουργεί. Δεν ξέρουμε. Και εμείς θα το κανονικά δούμε. πρώτη φορά κάνουμε γύρισμα αυγουστιάτικο. Εντάξει, είμαστε εδώ και τέλος πάντων να κάνουμε και μια μικρή παρένθεση και να πούμε ότι επειδή τον τελευταίο καιρό θα βάλω τρίμηνο, έχουν συμβεί κάποια break τα οποία δεν σας ενημερώσαμε. Γι' αυτά απλά τα είδατε να συμβαίνουν. Ναι. Ζούμε. Προσπαθούμε. Είμαστε καλά. Έχουν συμβεί πολλά πράγματα που δεν είναι τις παρούσεις να αναλυθούν και μας έχουν κρατήσει κάποιες εβδομάδες μακριά σας. Αλλά κατά τα άλλα είναι Αύγουστος και ήρθαμε να κάνουμε ένα τελευταίο αποχαιρετιστήριο για καλοκαίρι. Έτσι μην φύγετε αν δεν έχετε φύγει ήδη χωρίς βίντεο ή να έχετε να δείτε και ένα βίντεο αν είστε σε NC. Αλλά εν πάση περιπτώσει να σας χαιρετήσουμε κιόλας για τη καλοκαίρι. σεζόν. Μην είμαστε γαϊδούρια. Ναι. Κλακετίζω. Εγώ εδώ θα είμαι έτσι. Έχουμε έρθει σήμερα εδώ διότι και καθότι πρέπει να γίνει ένα rant για να φύγει το καλοκαίρι, να πάει από εκεί που ήρθε. Έλα ρε μαλάκα, δεν έχω πάει διακοπές ακόμα. Μα δεν θα φύγει επειδή εμείς θα κάνουμε rant. Όχι, γιατί λες να το πάει ξεπροβοδίσουμε. να έρθει ο Γενάρης. Όχι, γιατί θα το μετανιώσω, αλλά φέτος το καλοκαίρι δεν ήταν και πολύ ωραίο. Όχι, τι για τον Μπούτσο ήταν μέχρι στιγμής. Αυτό λέμε. Ναι, πώς να πω, να ξορκίσουμε το κακό, ρε παιδί μου. Θες να το πεις έτσι και να νιώσουμε και λίγο καλύτερα. Ίσως δεν έχει συνηθίσει να με έχει κοντά του και θα μου βγάλει κανένα μάτι σήμερα. Ναι, τώρα είμαι πολύ ξαφνικά. Δεν μπορώ να κάνω τα δικά μου. Βάλε τα γυαλιά. Πολύ προστασίας φαίνονται αυτά τα γυαλιά. Θα πω αυτό που με πόνεσε περισσότερο. Πάμε. Όπως ξέρετε, εγώ αγαπάω τα ποτάμια. Και επειδή υπάρχει και ένα αστείο με τον Μπάρι, ο οποίος όπου πηγαίνουμε βρέχει, φέρνει τη βροχή. Τι χρειαζόμαστε, γιατί έχουμε και λειψιδρία. Ναι, αυτό. Εγώ έχω Δηλαδή, μήπως να τον περιφέρετε στην Ελλάδα να γεμίσουμε καμιά τεχνητή λίμνη, γιατί δεν μας βλέπω καλά. Το έχω πει, δεν με ακούει. Εν πάση περιπτώσει, βρήκα ένα φαράγγι που λέγεται Πανταβρέχει. Θέλω να δω πού θα καταλήξει. Επειδή αυτό. έτσι όπως πέφτουν τα νερά στο φαράγγι. Είναι σαν να βρέχει πάντα. Συνέχεια ναι, βροχή. Μπράβο. Είσαι πάρα πολύ έξυπνος. Εντάξει, μου το έκανες και εύκολο. Και τι γίνεται τώρα, λέω τέλεια, φέτος θα πάμε στο Πανταβρέχει. Ό,τι καλύτερα. Πού είναι αυτό εντωμεταξύ? Είναι στο Καρπενήσι. Α, ωραία, κοντά. Τι ωραία, τι καλά. Κάθομαι εγώ λοιπόν, το έχω δέσει εγώ στο κεφάλι μου και ψάχνω να βρω πληροφορίες σιγά σιγά την προηγούμενη εβδομάδα. Να πάμε τώρα που τελειώνουν οι πολλές δουλειές κτλ. Να κάτσουμε 2-3 μέρες, να πάμε εκεί, να πάμε σε κανένα ποτάμι πιο δίπλα, μπλα μπλα μπλα. Μη σας τα πολυλογώ. Βλέπω ότι υπάρχουν 3 δρόμοι για να πάω στο Πανταβρέχει. Μάλιστα. Με το πιο εύκολο μπορείς να αφήσεις το αμάξι σου 3 χιλιόμετρα μακριά από το φαράγγι και να περπατήσεις. Στους άλλους 2 θέλει στην καλύτερη SUV, στη χειρότερη 4x4. Ωραία. Εμείς έχουμε αμάξι πόλης χαμηλό, τρίθυρο. Και λέω, οκ, μπορεί κάποιοι άνθρωποι, επειδή είναι δύσβατο το μέρος, να έχουν αυτή τη δουλειά και να πηγαίνουν φέρνουν κόσμο με τζιπάκι. Μην απελπίζεσαι ακόμα. Και μπαίνω και βλέπω τιμές. Για τα 3 χιλιόμετρα. Για αυτά τα 3 χιλιόμετρα, 4 που είναι από το χωριό εκεί δίπλα στο Καρπενήσι μέχρι το Πανταβρέχει, να σε πάνε μέχρι το φαράγγι και να σε γυρίσουν, είναι 50 ευρώ το άτομο. Σίγουρα είναι το άτομο. Ναι. Ρώτησα, βρήκα και παιδί στο stream, γεια σου Στάθη, ο οποίος μένει στο Καρπενήσι και μου επιβεβαίωσε ότι μπορεί να βρεις και με περισσότερα. Για 3 χιλιόμετρα. Ναι, 3 και 3. 3 και 3, 6. Ναι. Σε γυρνάνε πίσω. Οκ. Αντιλαμβάνομαι την έννοια της ελεύθερης αγοράς και του μονοπωλίου, αλλά ίσως, όπως λέγανε κάποτε και στον Νικοπολίδη, στους γιατρούς να τα φάνε κάποιοι άνθρωποι. Στον Νικοπολίδη γιατί το λέγανε? Επειδή πρόδωσε στην ομάδα. Από πότε είναι αυτή η εφημερίδα? Ξαφνικά η συζήτηση έχει γίνει πάρα πολύ
straight για να τη διαχειριστώ. Θα πω ότι ναι, το έχω ακούσει κι εγώ αυτό. Που έλεγε και τώρα ευχή της θύρας 13 να σου τα φάνει τα νοσοκομεία. Δεν ξέρω, αλλά τώρα ας πούμε, αυτό μπορεί να το δεχτώ τώρα για αυτό που λες, αλλά για τον Νικοπολίδη όχι. Για τον Νικοπολίδη όχι επί προσωπικού. δεν το δέχομαι. Αλλά είμαι σε φάση τώρα για μια ομάδα να κάνουμε τέτοιο θέμα. Από τον Παναθηνικό και πήγε. Ναι. Πήγε στον Ολυμπιακό νομίζω είχε πάει. Ναι, όχι στον Ολυμπιακό είχε πάει. Ναι, αυτό. Ότι να μην είμαστε πολύ αγιογδίτες. Τώρα γι' αυτό, α πούμε, που έχει το 4x4, πες ότι τι θέλει, πόσα ευρώ βενζίνη θέλει αυτό το πηγενέλ. Και είναι αυτά, αλλά. Είναι μέσα στο τζιπ 4 άτομα να πούμε. Ναι, να τα κάνει γκρουπάκια. Μη σου πω ότι χωράνε και 5. Ανάλογα, ναι. Τι είναι. Που απόδειξη δεν ξέρω αν κόβεται. Μάλλον όχι. Κάποιος στο stream γέλασε πάρα πολύ όταν το ανέφερε αυτό. Δηλαδή να κερδοσκοπούμε. Αλλά μήπως μια υπερβολή αυτό το 50 ευρώ, δηλαδή να δώσω 100 ευρώ για να κάνω με το Jeep 3 χιλιόμετρα, 6 χιλιόμετρα ας πούμε, για 2 άτομα. Γιατί δεν πάω στη Μύκονο. Όχι, έχεις δίκιο, αλλά και κάπως έτσι δεν θα πάω στο Παντευρέχη φέτος. Κοίτα, μιλώντας για χρήματα, έχω κι εγώ κάτι χρηματικό, το οποίο σε πολύ ανύποπτο χρόνο παίζει να έχει περάσει και ένα δίμηνο, αλλά το έβγαλα φωτογραφία, το έβαλα στο note και λέω. Έχει και φωτογραφίες εδώ. Και λέω, πραγματικά αυτό πρέπει να μπει σε rant. Λοιπόν, με ενοχλεί, όπως έχω γράψει, αυτό. Πέτυχα σε μαγαζί που είμαι σίγουρος ότι υπάρχει και πιο ακριβό. Κορμό σοκολάτας, βλέπεις, είναι συσκευασμένος. Αυτό που έχω φτιάξει εγώ στο το σπίτι. Μοσαϊκό, το original που είναι πτυμπέρ, κακάο, βούτυρο, ξέρω εγώ λίγο κονιάκ. Συνολικό κόστος 3,5 ευρώ. 3,5 ευρώ για να κάνεις ένα μοσαϊκό τόσο. Ναι. Να τρως μέχρι να βαρεθείς. Ναι. Λοιπόν, πέτυχα σε μαγαζί και από αυτά τα τύπου καφέ, μεγάλες αλυσίδες, όχι μεγάλη, μικρότερη, τύπου τέτοιο. Δεν είναι Γρηγόρης δηλαδή, δεν είναι Everest, τα ξεκαθαρίζω, αλλά είναι μια συλλογική ότι έχει και κάπου αλλού, υποθέτω αυτό το μαγαζί. 2,80 το κομμάτι. Να το, 1, 2, τα πακεταρισμένα έτοιμα. Και το πλάι όμως για να βεβαιωθώ και για το πάχος. Δεν έχω για το πάχος, δεν έβγαλα το πάχος, αλλά δεν εστιάζω στο πάχος, γιατί ακόμα και το κομμάτι να είναι τόσο, θεωρώ ότι το να πουλάς κάτι. Δηλαδή, εμένα δεν με πειράζει ούτε καν η ισχροκέρδεια, με πειράζει το ότι έχουμε χάσει την αίσθηση του πόσο είναι 2,80. Και οκ, ρε παιδί μου, να είναι π.χ. να πεις ότι θα πάρω έναν καφέ που άλλος χωρίς να ανοίξει το μάτι, άμα δεν πιει καφέ δεν ανοίγει το μάτι του, άρα θα τον πιάσει και λίγο στην ανάγκη και θα δώσει και 3 ευρώ, γιατί του είναι απαραίτητος ο καφές. Δηλαδή, και εγώ στον καφέ δεν τα υπολογίζω, παρόλο που και εκεί ξέρω πόσο έχει, αλλά έχω στο νου μου ότι εγώ τον καφέ μου τον θέλω. Δηλαδή, αυτό δεν θέλω να το παραλείψω από τη μέρα μου. Τα πράγματα είναι για την ψυχική μας υγεία. Είναι για την ψυχική μου υγεία αυτά τα 2,5-3, 2,80. Αλλά τώρα για κάτι που θα πεις να φάω και ένα γλυκάκι, που μπορεί για άλλον όντως να είναι απαραίτητο, αλλά εντάξει, στη ζυγαριά θεωρώ ότι πιο απαραίτητο είναι ο καφές παρά το να φας ένα κομμάτι μοσαϊκό. Ναι. Να το χρεώνεις, να χρεώνεις ένα κομμάτι όσο κάνει οριακά ολόκληρο, και αν όχι ολόκληρο, σου πω εγώ ότι ολόκληρος κάνει 4 ευρώ. Από ένα μοσαϊκό που θα φτιάξει αυτός, δεν βάζω καν τη υλικά τι ποιότητας, μπορεί να βγάλει 8 κομμάτια. Από ένα λοιπόν 4 ευρώ που του κοστίζει όλο, από ένα μοσαϊκό αυτός θα βγάλει, αν είναι 8 κομμάτια, 32 ευρώ. Ψέματα. 3,8, 24. 24 ευρώ πουλώντας το μοσαϊκό 2,80. Παιδιά, κάπου όπα. Δηλαδή, να πεις ότι ήταν ένα γλυκό. Δεν είναι 8 κομμάτια, βγαίνει πολύ παραπάνω. Πες ότι βγάζει 8, γιατί το έχει βάλει και χοντρό. Να πουλάς κάτι τόσο πιο πολύ ακριβά από αυτό που κοστίζει, ενώ είναι το πιο απλό γλυκό. Δεν είναι ότι πήγα να πάρω ένα cheesecake με μαρμελάδα μύρτιλο που τράβα εσύ να μαζέψει τα μύρτιλα, άρα όντως θα κάνει και κάτι πιο ακριβό. Έχει μέσα τα βούτυρά του, τα τούτα του σε ποσότητες. Τα γαλακτομπούρεκα, τα ένα, το άλλο, που είναι και μπελελίδικο. Θέλει 3 ώρες να καίει ο φούρνος. Για το μοσαϊκό που το ανακατεύεις σε μια λεκάνη, το πετάς σε μια μεμβράνη και ένα αλουμινόχαρτο στην κατάψυξη και είναι έτοιμο. 2,80 το κομμάτι. Μαλάκα γίνει έξαλλος. Έχω στο σπίτι. Έπρεπε να μου φέρεις, γιατί το έχω στο στόμα μου από το τέλος. Θέλω να κάνω μοσαϊκό στο σπίτι. Καλέ, να σου φτιάξω να έχουμε την Τρίτη. Χωρίς ξηροκάρπι όμως. Όχι, βάζω. Γιατί βάζουν κάποιοι ανώμαλοι, βάζουν. Δεν βάζω καν κονιάκ, να σου πω την αλήθεια. Του δίνει λίγο το κονιακάκι του. Εντάξει, του δίνει και λίγο γιατί παίζει το κονιάκ με την πικρίλα του κακάο και κάνει ωραίο κόμπο. Μη βάλεις άμα δεν θες, θα το φάω και σκέτο. Δεν έχω κονιάκ στο σπίτι. Μπορείς να βάλεις κονιάκ, λικέρ, μπαίνουν και άλλα. Μπαίνει, αλλά λίγο, για να μην το μπασταρδέψεις πολύ σε γεύση. Θέλω να μιλήσω για κάποια γυναικεία ζητήματα. Μάλιστα. Και να πούμε ότι το πότε θα κάνει διακοπές κάποιος, αν κάνει, γιατί έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο, δεν εξαρτάται από αυτόν κάθε φορά. Εξαρτάται από πολλούς παράγοντες. Από το πότε θα μπορέσει να πάρει άδεια και το ετερονίμηση αν υπάρχει.
ή φίλοι ή οτιδήποτε. Όλα αυτά τα πράγματα που πρέπει να κανονίσει τέλος πάντων για να πας κάπου, συνήθως είναι κάτι μια να εξίσωση. όλοι. Ναι. Και μέσα σε αυτούς που βολεύονται, ξέρεις ποιος δεν βολεύεται σχεδόν ποτέ? Ποιος? Η περίοδος μου. Μάλιστα. Πέφτει στις διακοπές. Το οποίο δεν ξέρετε ότι στατιστικά 95% ξεκινάει την πρώτη μέρα των διακοπών. Χειμώνα, καλοκαίρι. Καλοκαίρι. Για καλοκαίρι μιλάμε τώρα, ναι. Καλοκαίρι που είναι να μπει και για μπάνιο, ρε παιδί μου, ξέρεις. Εντάξει, μπορεί να είναι δύσκολο μόνο και μόνο που ξεκινάει, γιατί μπορεί να πονάει η άλλη, να μπορεί να περπατάει. Για σκέψου να είμαι εγώ τώρα. Στα κρύα. Πρώτη μέρα περίοδου να θέλω να μπω, να έχω κανείς να μπω σε ποτάμι, θα πεθάνω. Ναι, όχι. Και να χάσει και τα 100 ευρώ του. Και τα 100 ευρώ του πανταβρέχει που τα πας. Κατάλαβες. Ναι, όχι. Άρα σε ενοχλεί η περίοδος σε συνδυασμό με τις διακοπές. Με ενοχλεί η περίοδος τα τελευταία Γενικά. 17 χρόνια περίπου. Ναι. Αλλά ειδικά αυτό το πράγμα που γίνεται με τις διακοπές, που πρέπει οπωσδήποτε να σου χαλάσει τις διακοπές, είτε γιατί θα πονάς, είτε γιατί πρέπει να είσαι συνέχεια με ένα ταμπόν στο χέρι να τα αλλάζεις, τα έχει ζήσει εσύ αυτό. Ναι, να πας στην τουαλέτα Ναι, αυτό, να είναι μπω καθαρά, μέσα στη θάλασσα, μετά να τα αλλάξω. Να βάλω άλλο. Μετά από 3 ώρες να ξανααλλάξω. Γιατί δεν μπορείς να είσαι με τη σερβιέτα. Μετά, ή άμα θες να είσαι με τη σερβιέτα, γιατί είσαι γάμισέτα, να βάλω σορτσάκι. Να κοιτάξω, λερώθηκα, μη λερώσω το κάθισμα του ξένου ανθρώπου, γιατί βρίσκομαι εκεί. Μη λερώσω το κρεβάτι στο ξενοδοχείο. Γιατί το κρεβάτι το δικό μου, δικό μου είναι, ό,τι θέλω το κάνω. Τώρα μετά νιώθεις και λίγο άσχημα, ας πούμε, που δεν θα έπρεπε, διότι δεν το κάνω και επί τούτου. Ναι, ρε παιδί μου, αλλά θέλω να σου πω ότι είναι κάτι που μετά ο άλλος θα μπει σε μια διαδικασία να το καθαρίσει. Ναι, ότι θέλω να πω ότι δεν μ' άρεσε να κάνουμε period shaming. Όχι. Γιατί συμβαίνουν αυτά, είναι κάτι που γίνεται στον οργανισμό και δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Μα αντίστοιχα μπορεί να συμβεί, ρε παιδί μου, να ξεράσει ένα παιδί στο κρεβάτι ενός ξενοδοχείου. Το ότι θα νιώσεις εσύ σαν πελάτης, έτσι ότι τους βάζω τώρα σε ένα κόπο να καθαρίσουν. Το σου να το πρόσεχες λίγο καλύτερα. Καλά, ξέρασε με το που ξάπλωσε. Δεν σου λέει το παιδί τώρα θα ξεράσω, ή το έπιασαν, ξέρεις, τώρα τα δικά του τα πίσω. Και λέρωσε το κρεβάτι γιατί παιδί είναι, δεν πρόλαβε να το προλάβει. Μετά εσύ, παρόλο που και αυτό ανθρώπινο είναι, δεν θα σου πάρει κανείς το κεφάλι, λες όμως τώρα να φέρνω το βιολογικό, να κάνω βιολογικό το στρώμα, έχει check-in check-out, με τα περισσότερα δωμάτια είναι back to back, δεν υπάρχει ο χρόνος. Είναι λογικό, αλλά όχι να νιώσεις ντροπή, period shaming. Όχι. Είναι όμως κάτι που δεν θέλει κανείς να πάθει ιδανικά. Απλά ήθελα να το εξηγήσω, να το τονίσουμε. Να μην παρεξηγηθώ καθόλου. Ναι. Πάνω σε αυτό. Και γενικότερα είναι πολύ ενοχλητικό. Πολλές γυναίκες περνάνε πάρα πολύ άσχημα στην περίοδο και πραγματικά αυτό είναι σοβαρό θέμα. Πέρα από το πότε αλλάζει τα μπόνους, που και αν τα λερώσει δεν θα λερώσει. Ναι, να πονάει, να μην μπορεί να σηκωθεί το κρεβάτι. Ναι. Και παίζει υπάρχουν γυναίκες που στάνταρ έχουν κανονίσει διακοπές και είτε δεν τις έχουν ευχαριστηθεί καθόλου γιατί τις έχουν περάσει στο κρεβάτι του ξενοδοχείου, είτε τις έχουν ακυρώσει επειδή ξέρουν ότι θα τις περάσουν στο κρεβάτι του ξενοδοχείου. Γιατί η περίοδος αποφάσισε να έρθει τη μέρα που εσύ ταξιδεύεις. Ναι. Γιατί έρχεται και όποτε τις καπνίσει. Και μιλώντας για διακοπές. Όχι, μιλώντας για διακοπές, θέλω να μιλήσω για κάτι που φέτος με έχει ενοχλήσει πάρα πολύ. Με ενοχλούν οι διακοπές στην Ελλάδα, με ό,τι αυτό συνεπάγεται, και θα σας πω τι εννοώ με αυτό. Πέρα από την κουβέντα που έχει γίνει, θα σου πω, πέρα από αυτό που το κλέβω γιατί το έχεις γράψει κι εσύ, το πόσα λεφτά χρειάζεσαι για να πας κάπου διακοπές που δεν έχεις τουλάχιστον ένα σπίτι να μείνεις. Στην Ελλάδα. Ναι, γιατί μπορεί να σε φιλοξενεί ένας φίλος, τουλάχιστον να γλιτώσεις τη διαμονή, όχι τα υπόλοιπα είναι φτηνά. Πέρα από αυτό, πείτε ότι αύριο το πρωί έχουμε όλοι 5.000 ευρώ μισθό και μπορούμε να πάμε να κάνουμε διακοπές σαν άνθρωποι. Ωραία, το λύσαμε αυτό. Εμένα με έχει αρχίσει και με ενοχλεί το πώς αντιλαμβανόμαστε τις διακοπές, δηλαδή αυτή η λύσα, πώς είναι τις γιορτές που. Τώρα έχει βγει και αυτή η αντίδραση σε πολλοί κόσμο, το ότι δεν πάω σε τραπέζια με το ζόρι, δεν παίρνω δώρα με το ζόρι, δεν κάνω όλα αυτά τα πρέπει. Ναι. Νιώθω ότι όλα αυτά τα πρέπει έχουν μετακομίσει στις διακοπές του καλοκαιριού. Όπου και να πας, όποιο γνωστό και να δεις, η πρώτη ερώτηση που θα σου κάνει είναι: πού θα πας διακοπές, πότε θα πας διακοπές, πήγες διακοπές. Εντάξει, από καλό το ρωτάνε οι άνθρωποι. Περίμενε, δεν λέω για αυτούς που το ρωτάνε. Απλά θέλω να σου πω ότι για κάποιον άνθρωπο που μπορεί να μην έχει από το άδεια, γιατί μόλις έπιασε δουλειά και δεν έχει μέρες, γιατί δεν μπορεί να πάει, γιατί για κάποιον άλλο λόγο δεν θα πάει οικονομικά ή οτιδήποτε. Είναι σίγουρα πολύ μεγάλο ψυχολογικό τέτοιο το να υπάρχει, ξέρεις, επί 2-3 μήνες το μόνο που να συζητάμε είναι πού θα πας διακοπές, πότε θα πας διακοπές. Και το χειρότερο για μένα δεν είναι αυτό. Το χειρότερο είναι τι γίνεται όταν πας διακοπές. Διότι είτε μιλάμε για ένα πολυσύγνωστο μέρος, τι να σου πω, την Κέρκυρα, είτε μιλάμε για τη Μύκονο, είτε μιλάμε για το Καρπενήσι. Έχω αρχίσει και πιστεύω τα τελευταία χρόνια τις διακοπές δεν τις ευχαριστιόμαστε, όχι γιατί είναι ακριβές, αλλά για τον τρόπο με τον οποίο γίνονται. Δηλαδή,
αυτοί που πάνε κάνουν το σκατό του παξιμάδι έναν ολόκληρο χρόνο για να πάνε 3 γαμημένες μέρες κάπου, το οποίο εξ αρχής είναι λάθος. Δηλαδή, άμα είναι εγώ να τρώω 363 μέρες το χρόνο φακές για να καταφέρω 3 μέρες να πάω κάπου, θα μου βγει ξινό. Ξεκινάμε από αυτό. Πας κάπου, ειδικά στα νησιά, τα οποία πλέον είναι αδιανόητα υπερπλήρη από κόσμο, άσχετα και το κόσμος αυτός συνήθως είναι από το εξωτερικό, γιατί δεν μπορούμε να το κάνουμε εμείς να το υποστηρίξουμε. Πας σε νησιά τα οποία για να πας από τη μία άκρη στην άλλη, αν έχει π.χ. πανηγύρι, θέλεις 2 ώρες μέσα στο αυτοκίνητο. Γιατί τα νησιά δεν έχουν υποδομές για να υποστηρίξουν αυτό. Δεν θα μου πάρεις όλα μου τα. Συγγνώμη, δεν είχα δει το χαρτάκι σου. Αντίστοιχα, αυτό που πλέον είναι και πρόβλημα περιβαλλοντικό, το νερό. Δηλαδή, να πάω εγώ κάπου διακοπές 5 μέρες, τις οποίες έχω πληρώσει 500 ευρώ για να μείνω κάπου και να μην έχω νερό. Γιατί. Στην Κέρκυρα δεν έχουν εδώ και μήνες. Και σε άλλα νησιά, ναι. Και πιο μικρά εννοώ. Και φαντάζομαι στην Κέρκυρα που είναι και μεγάλα, θα έχει και υποδομή. Θα έχει σωλήνες, θα έχει αντλίες, θα έχει. Σε σχέση με μια σέριφο, θα έχει κάτι παραπάνω. Οπότε γενικά νομίζω ότι αυτό πρέπει να δούμε λίγο ξανά το με τι σκοπό πάμε διακοπές. Δηλαδή, πάμε διακοπές για να περάσουμε καλά ή πάμε διακοπές για να πούμε ότι πήγαμε διακοπές. Και αυτό είναι κάτι που με απασχολεί και εμένα. Ενώ δεν κουνάω το δάχτυλο. Το σκέφτομαι και εγώ για τις δικές μου διακοπές. Ναι. Ότι θα πάω, ας πούμε, τώρα θα πάω τη διακοπές 8 με 13 του μήνα. Παράδειγμα. Οκ. Και αξίζουν π.χ. τα λεφτά που θα δώσω για τις 5 μέρες. Θα ξεκουραστώ. Θα πω ότι ή πήγα γιατί άμα δεν πήγαινα θα νιώθα χάλια που θα ήμουν στην Αθήνα. Ναι. Διαφορετικά είδη διακοπών. Το ένα. Θα ξεκουραστώ ενώ θα κάνω μπαταρίες, ρε παιδί μου. Πάω στη σκουλικαριά και κάθομαι 10 μέρες και δεν κάνω τίποτα. Ναι, ωραία, αλλά και εκεί να πας. Το να πάω 5 μέρες σε ένα νησί, σε ένα οτιδήποτε, σε ένα άλλο μέρος, είναι ψυχική ξεκούραση. Ναι. Ψυχική και νοητική, κυρίως ψυχική. Γιατί η νοητική μπορεί να βλέποντας πολλά πράγματα. Τη σάλσα, τα πουλάκια, το αυτό, ναι. Ακριβώς αυτό, αλλά οκ. Διακοπές ήταν και εγώ που πήγα το χειμώνα στην Πράγα. Αλλά νοητικά, επειδή είχα πολλές πληροφορίες, επειδή τρέχαμε κτλ. Γενικά δεν ξεκουράζεσαι με την έννοια της ξεκούρασης. Ξεκουράστηκα, η ψυχή μου ξεκουράστηκε, όλα τα υπόλοιπα κουράστηκαν. Ναι, ρε παιδί μου, αλλά θα το θες αλλιώς. Εσύ που πας κάθε καλοκαίρι στην Κέρκυρα, άμα δεν ήσουν από εκεί και επέλεγες ένα οποιοδήποτε νησί και έβρισκες και τα χρήματα για 5 μέρες, για 10, για 7 να πας. Αυτό που έχουμε στο νου μας ως διακοπές θεωρώ ότι πλέον δεν ανταποκρίνεται στην ανάγκη του κόσμου. Γιατί θα δεις ότι και όλοι αυτοί που πήγαν, που είναι λίγοι, γιατί αρκετοί δεν θα καταφέρουν να πάνε λίγο χρημάτων, θα γυρίσουν πίσω και σε ένα μήνα θα είναι σαν να μην έχουν πάει. Όχι γιατί ήταν βαρύς ο Σεπτέμβρης, γιατί δεν ξέρω, νιώθω ότι η ζυγαριά μεταξύ του τι ζωή ζούμε όλο το χρόνο τον υπόλοιπο που δεν πάμε διακοπές, με τις 5 μέρες του καλοκαιριού ή τις 10 ή τις 3 του Γενάρη που πήγες εσύ κάπου, πρέπει να υπάρχει άλλο μπαλάτζο για να πεις ότι αξίζει τον κόπο και οικονομικά. Γιατί είναι θυσία πλέον. Λες, δεν θα πάρω αυτό για να αφήσω στην άκρη 50 ευρώ για να πάρω ακτοπλοϊκά να πάω. Τι μπάρω. Θα με κάνεις να ανοίξω μια άλλη κουβέντα και δεν θέλεις. Ο τρόπος που ζούμε στη συγκεκριμένη χώρα πλέον, σαφέστατα, διότι είναι πολύ διαφορετικό και 5 χρόνια πριν. Δηλαδή είναι μέρα με τη νύχτα. Και μη σου πω ότι και σε σχέση με το 2009 πολύ χειρότερα είναι, που ήταν η αρχή της κρίσης. Όταν όλη η υπόλοιπη Ευρώπη, γιατί την Ευρώπη θα πάρουμε ως μέτρο, ή στην Ευρώπη ανήκουμε, οι Αμερικάνοι είναι γιούχο, οι Ασιάτες είναι άλλο γιούχο και πάει λέγοντας. Όταν όλοι οι υπόλοιποι προσπαθούν να κάνουν τετραήμερη εργασία με 6ωρο και εμείς έχουμε 6ημερη με 9ωρο, αντιλαμβάνεσαι ότι είτε πας 5 μέρες στη Σέριφο, είτε πας 15 μέρες στη Σέριφο, είτε πας 1 μήνα στη Σέριφο, όταν είσαι κάθε μέρα στην πρίζα και όταν δεν είσαι υπάλληλος και είσαι ελεύθερος επαγγελματίας όπως εμείς και πρέπει να δουλεύεις συνέχεια κάθε μέρα, το εκείνο τ' άλλο, να τρέχεις, να γυρνάς σπίτι σου, να κάνεις έναν ύπνο, ας πούμε, να προλάβεις να δεις και μισή ταινία με τον κόμενό σου, να σε πάρει ύπνο στον καναπέ, δεν είναι ζωή. Οπότε και 1 μήνα να κάτσεις όπου είναι να πας να κάτσεις, δεν θα αλλάξει κάτι γυρνώντας. Γιατί το πρόβλημα δεν είναι οι διακοπές και το πώς γίνονται οι διακοπές, το πρόβλημα είναι οι υπόλοιπες 330 μέρες. Ναι, αλλά εστιάζοντας 1 μήνα διακοπές. Στις διακοπές, ενώ με την έννοια επειδή έρχονται ή έχουν έρθει ήδη για κάποιους, ακόμα και το εκεί που πας, τι συνθήκες υπάρχουν. Δηλαδή το ότι πάει μια ολόκληρη μικρή πόλη 50, 60, 70 χιλιάδων ανθρώπων και κάθεται πάνω σε ένα νησί, το οποίο νησί έχει μόνιμους κατοίκους 10.000. Καταλαβαίνεις ότι αυτό το πράγμα είναι στην Κέρκυρα, που είναι ένα τεράστιο νησί μεν, αλλά το καλοκαίρι δέχεται εκατομμύρια τουρίστες. Το 20πλάσιο, ξέρω εγώ, του πληθυσμού του. Αυτό καταλαβαίνεις από μόνο το ότι και 10 μέρες να πάω να κάτσω εκεί πλέον είναι αβίωτο. Δεν μπορώ να περάσω καλά. Δεν μπορώ να πάω να κάτσω να πιω έναν καφέ με την ησυχία. Γιατί δεν θα βρω να κάτσω. Να πάω σε μια παραλία
εργαλεία και να είναι ανθρώπινα. Δεν θα έχει κίνηση παντού, δεν θα έχει νερό, δεν θα έχει ρεύμα μεθαύριο. Δηλαδή είναι και αυτό λέω ότι οι διακοπές που κοιτάμε να κάνουμε, που πλέον είναι δυστυχώς όπου και να πας. Εκτός αν πας σε ένα ξεχασμένο χωριό σαν το δικό μου που δεν έχει τουρισμό. Όχι, όπου και να πας το λέω, γιατί και πέρσι εγώ, ας πούμε, δεν πήγα νησί, πήγα Πελοπόννησο. Και δεν πήγα στα high μέρη, έμεινα στην Καλαμάτα. Και θυμάμαι αυτό για τις διακοπές και ειδικά τα νησιά να το λέω χρόνια πριν και να λέω, ας πούμε, ότι ακόμα άσε το νερό, άσε τα σκουπίδια, που ακόμα και αυτό είναι, γιατί βλέπεις ξαφνικά ότι ένα νησί πνίγεται στα σκουπίδια. Γιατί εκεί που κάθε μέρα πετάνε σκουπίδια 100.000, ξαφνικά πετάνε 2 εκατομμύρια. Παράλληλα, συν τι επιχειρήσεις κτλ. Και θυμάμαι να λέω ότι δεν γίνεται ακόμα και με full γεμάτο πια ένα νοσοκομείο από γιατρούς που έχει σχεδιαστεί για να καλύπτει ανάγκες 50.000 κατοίκων, ξαφνικά να σκάνε στο νησί άλλοι 300.000 άνθρωποι και να λειτουργούν όλα ρολόι. Μου fear unlocked τώρα, γιατί το είπες αυτό? Γιατί αυτό το λέω χρόνια. Το είπες και με έπιασε άγχος. Όχι, μην αγχώνεστε. Το σχολιάζουμε, πώς να το πω. Το σκέφτομαι, ρε, όχι για το αν πάθω κάτι, γενικά για το. Εγώ σκέφτηκα αν χτύπα ξύλο, πάθω κάτι, δηλαδή τι θα γίνει. Θα ψηφολογήσω στην άκρη του Θεού. Έχω εγώ τα μέσα μου στην Κέρκυρα, θα σας τακτοποιήσουμε. Δεν σου λέει κάτι τώρα για τα μέσα σου και την Κέρκυρα. Λοιπόν. Παρ' όλα αυτά, ναι. Ακόμα και να καταφέρεις να πας διακοπές 5 μέρες σε κάποιο νησί, μάλιστα, υπάρχουν κάποια άλλα προβλήματα. Είναι οι συγκοινωνίες στην επαρχία. Στα νησιά. Στην επαρχία γενικά. Γενικά. Ναι. Άμα η επαρχία δεν είναι Πάτρα, Θεσσαλονίκη. Είναι επαρχία. Είναι γάμισέτα. Ναι. Ωραία. Και ας πούμε, πάλι παίρνουμε το παράδειγμα την Κέρκυρα, που είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο νησί. Και έχει και κάποια λεωφορεία. Και έχει και κάποια λεωφορεία. Πολύ λίγα σείσματα θα έπρεπε. Ναι, έχει. Να, πες. Άλλα νησιά δεν έχουν deep κατά deep. Για αρχή, εγώ δεν έχω δίπλωμα οδήγησης ακόμα. Ωραία. Αλλά και να είχα, θα έπρεπε να πληρώσω το αμάξι, άμα πάω σε νησί, ένα 50 € πήγαινε. Κι άλλο ένα έλα. Ναι. Το οποίο ήδη είναι πρόβλημα. Να νοικιάσεις δεν συζητώ, διότι πάλι κρίνοντας από την Κέρκυρα, βέβαια, που γίνεται μια φοβερή σφροκέρδεια σε αυτό, γιατί τα έχουν 100 € τη μέρα, το οποίο είναι φρικτό. Να νοικιάσεις πάλι είναι πολύ ακριβό. Να πάρεις το αμάξι εκεί είναι πολύ ακριβό. Δεν έχει και λεωφορεία. Άμα θες δηλαδή να πας να δεις το νησί, δεν γίνεται. Ή πρέπει να το πας ποδαράτο, ή πρέπει μέχρι όπου φτάσεις να πάρεις μαζί σου το γαϊδούρι σου, που γι' αυτό πάει και λίγο αργά. Ναι. Πόσο να πάει το καψερό? Βάλει και την ταλέπα, βάλει το στο καράβι, βγάλει το από το καράβι. Ναι. Σαν τη Μανταλένα θα σε περνάνε. Χάλια. Ναι, θα σου το πω. σανό του. Το σανό του να κουβαλάς ή να πάρεις από εκεί. Θα σου πω, εγώ σε αυτό που μου λες με ενοχλεί κάτι άλλο. Δεν να πας να δεις το νησί που πάει. Πες ότι αυτό είναι μικρό πρόβλημα, ωραία. Σοβαρά τώρα, πες ότι είναι μικρό. Αν υπήρχε, ειδικά σε μεγάλα νησιά, γιατί τώρα δεν μπορώ να συγκρίνουμε την Κέρκυρα, όντως με μία σέριφο, με κάτι πολύ μικρό. Αλλά πες για τα πολύ μεγάλα, για τα πάρα πολύ τουριστικά, που ενώ ότι έχουν και αυξημένες ανάγκες. Αν υπήρχε συγκοινωνία, θα αναγκαζόταν και λιγότερος κόσμος να κουβαλήσει στο νησί το αμάξι του. Δηλαδή, εγώ στο λέω και από άποψη συμφόρησης και καθημερινότητας. Ότι γιατί, ας πούμε, να πηγαίνει κάθε ένας που πάει στην Κέρκυρα να κουβαλάει μαζί του και ένα αυτοκίνητο, ή να νοικιάζει από εκεί ένα αυτοκίνητο, που σημαίνει πρακτικά ότι μετά τις 5 το απόγευμα το μισό νησί δεν μπορείς να το φτάσεις, να το περάσεις από αυτό το χάος που γίνεται. Το θυμάμαι και εγώ χρόνια πριν, άρα τώρα ακόμα χειρότερα. Που θα μπορούσε το μέσο και έσοδα για το Δήμο να είναι και να εξυπηρετεί για κάποιους ανθρώπους που. Γιατί να κουβαλάς παντού αυτοκίνητο? Δηλαδή, και στο εξωτερικό που πάμε, αυτή τη λογική θα πρέπει όπου πάμε υποχρεωτικά να νοικιάζουμε. Είναι πόλεις και χώρες που το είναι πιο απαραίτητο, το χρειάζεσαι, και είναι και άλλες που πας μια χαρά με τα μέσα. Ή θα το πάρεις αν θες να πας να αλλάξεις. Θα πας από το Μόναχο στο Βερολίνο με τα μάξι. Το θέμα είναι ότι άμα πας σε ένα νησί στην Ελλάδα που δεν είναι Κρήτη και είναι ένα μέσο νησί Ελλάδας, αν θες αμάξι. Ναι, άμα θες μεταφορικό. Αμάξι, δεν θα δεις τίποτα. Στο λιμάνι. Αυτά, γεια σας, τελεία. Και στο λιμάνι δεν μπορείς καν να βουτήξεις γιατί είναι λιμάνι. Ωραία. Ναι. Άρα, γιατί πήγες? Δηλαδή, γιατί εκείνες οι φακές που έτρωγες. Γιατί τις έτρωγες ένα χρόνο? Ναι, κάπου, όπα. Καλά, μην μείνεις το να πάρεις ταξί να πας, γιατί το έχω κάνει και αυτό παλιότερα. Όταν είχα πάει Μήλο, που πάλι δεν είχαμε αμάξι και τα λοιπά, και είχε κανένα 2 λεωφορεία να πούμε σε αυτό το σημείο. Και στην Πάρο θυμάμαι εγώ, παλιά είχε λεωφορεία, τώρα δεν ξέρω τι παίζει. Είχαμε πάει στο Σαρακίνικο με ταξί. Μάλιστα. Που ήταν σχετικά κοντά. Που και εκεί οι τιμές είναι fix. Δεν είναι. Ναι, πού πας, Σαρακίνικο, μισό λεπτό, 30 ευρώ. Ναι, ήταν κάπως έτσι. Και λες, έχω φτάσει μέχρι εδώ. Να μην το δω το ρημάδι. Ας το δω το γαμίδι το Σαρακίνικο. Ας πάει στα κομμάτια. Αλλά κάπου όπα, ρε γάμο.
Ναι, εγώ εκεί εστιάζω σε αυτό που σου είπα πριν, γιατί πέρα από την ταλαιπώρια που θα σου πει άλλο πρακτικά ότι εντάξει, θες να πας μεταξύ, θα πας με λεωφορείο. Το θέμα είναι άλλο, ότι ακόμα και στην Αθήνα, που όλοι, στις μεγάλες πόλεις, που όλοι λέμε για το πόσο ακριβή είναι η βενζίνη, πόσο ακριβό είναι να αγοράσεις ένα αυτοκίνητο και μπλα μπλα μπλα, για μένα κάνουμε λάθος focus. Το αμάξι μπορούσε να ήταν και 3.000 ευρώ. Αν ήταν 3.000 ευρώ και η βενζίνη ήταν δωρεάν, θα μας άρεσε να ζούμε σε μια πόλη που θα είχε 4 εκατομμύρια αυτοκίνητα. Δηλαδή, εστιάζουμε. Πολύ δρόμο για να μην συμβαίνει αυτό. Ναι, δηλαδή εκεί που λέγαμε παλιά, ρε παιδί μου, ότι να μειωθεί, να μην το παίρνουμε για μικρές αποστάσεις, να μην το παίρνουμε για να πάμε στο κέντρο που θα το βάλεις κιόλας μέσα σε όλα. Τώρα να είμαστε σε φάση, εντάξει, πήγαινε στην Κέρκυρα, αλλά πάρε μαζί σου και 10 άτομα, πάρτε 3 αυτοκίνητα να έχετε. Σου λέγω τζάμπα ήταν. Εγώ δεν θέλω να πάρω, φίλε μου, το αυτοκίνητο να το κουβαλάω μαζί μου, θέλω να το πάρω μία μέρα. Για μια πιο έξτρα διαδρομή που θα χρειαστεί να κάνω, πιο δύσκολη, πιο μακρινή. Αν μπορώ να μετακινούμε με το λεωφορείο με κάποιο μέσο εκεί του νησιού, θα το προτιμούσα. Λοιπόν, συνεχίζω και λέω, μιας και μιλάμε για αυτοκίνητο, γιατί παιδιά πραγματικά το έχω ξαναπεί, αλλά θα το ξαναπώ έτσι ίσα για να το υπενθυμίσω. Με ενοχλεί το παρκάρισμα παντού, πάντοτε και με κάθε τρόπο. Έχω φτάσει σε αυτό το σημείο. Γιατί, ειδικά τώρα το καλοκαίρι, δεν ξέρω, επειδή ούτως ή άλλως είναι λίγο πιο. Το κουκάκι. Ναι. Άδειο είναι. Δεν μιλάμε για σήμερα και για χτες. Λέω γενικά. Ειδικά τώρα λέω το καλοκαίρι που είναι ούτως ή άλλως λίγο πιο δύσκολο όταν βγαίνεις έξω. Δηλαδή, χτυρίζεις την ώρα και τη στιγμή που γεννήθηκες. Ναι. Τη ζέστη, την ασφυξία που νιώθει, δεν μπορείς να πάρεις ανάσα και όλα αυτά. Έχεις να κάνεις και παρκούρ μεταξύ των δίπλο, τρίπλο, τέτραπλο παρκαρισμένων. Το έχω πει. Ναι, το ξαναλέω και θα σου πω γιατί το ξαναλέω. Γιατί νομίζω ότι όσο πάει γίνεται και χειρότερο, δεν υπερβάλλω. Χθες το απόγευμα που πήγαινα στην ACS, πέτυχα στη Θησέως, πρόσεξέ με, τρίπλο παρκαρισμένο. Δηλαδή ρε μαλάκα, να σου πω κάτι. Έχει μια σειρά που είναι μόνιμα παρκαρισμένη. Είναι σαν πλέον προέκταση του δρόμου. Δεν φεύγουν ποτέ από εκεί. Ωραία. Και είναι και μεγάλος δρόμος. Αν δεν διπλοπαρκάρουν, κάνουν και μεγάλη έκπτωση. Αν δεν διπλοπαρκάρουν, γιατί πρέπει να πεταχτούν να κάνουν μια δουλειά και πραγματικά το καταλαβαίνω, είναι η τελευταία εναλλακτική. Όταν μετά το διπλοπαρκαρισμένο, δηλαδή εγώ για να περάσω με το πατίνι, φτάνω να είμαι οριακά αριστερή λωρίδα. Γιατί δεν μπορώ. Και είμαι με το πατίνι, δεν μιλάω για τα πόδια που θες να περάσεις από τη μία γωνία που τα παρκάρουν και πλέον με όποιο τρόπο, έτσι. Τουλάχιστον στην Καλιθέα που είναι εδώ το στούντιο. Έτσι. Για να περάσεις δηλαδή, μαλάκα, πρέπει να κάνεις σοβαρό παρκούρ και με εκνευρίζει γιατί εγώ που είμαι αρτιμελής δεν μπορώ. Δηλαδή μου είναι κόπος, σοβαρός κόπος. Είναι πλέον κάτι το οποίο μόνο το μάτι μου ενοχλεί. Πριν καν βγω, ανοίγεις, αν δεις τις γωνίες, αυτές εδώ οι γωνίες εδώ είναι μόνιμα έτσι παρκαρισμένοι. Που κυκλοφορείς πολύ στους δρόμους, έπρεπε να κουβαλάς πάνω σου τα αυτοκόλλητα. Το είμαι γάιδαρος. Παρκάρω που γουστάρω. Πραγματικά. Στον αριστερόχειρα θα τα βρεις. Η κατάσταση, και να σου πω και τι συζητούσαμε τις προάλλες, γιατί λέω εγώ και καλά, έχει πολύ μεγάλη θέση, λέω εγώ στο φίλο μου τον Γιώργο, βάλτο, του λέω μαλάκα όσο πιο λάθος μπορείς, τύπου να μην έχει ούτε μπροστά ούτε πίσω, γιατί εκείνη τη στιγμή είχα νεύρα. Δεν το έκανε. Του λέω βάλω να τους κάνουμε σπάσιμο ρε παιδί μου στη γειτονιά, γιατί παρκάρουν μόνιμα όπως να είναι. Και πιάνουμε μια κουβέντα και εγώ οριόμουν γιατί έλεγα ότι θεωρώ πως πλέον η δικαιολογία του δεν είχα να το βάλω κάπου. Που όντως κάναμε εκείνη τη μέρα που το είπα αυτό, είχαμε κάνει 45 λεπτά να παρκάρουμε. Το καταλαβαίνω. Αλλά αν λειτουργήσουν όλοι έτσι, δηλαδή επειδή κάνω 45 λεπτά να παρκάρω, το βάζω κάθετα και το μισό πάνω στο πεζοδρόμιο, γιατί εγώ εκεί βρήκα. Δεν έχω κάπου άλλο να το βάλω. Μαλάκα, δεν θα μπορούμε να βγούμε από το σπίτι. Είναι σοβαρό πρόβλημα. Συγγνώμη που γελάω, είναι σοβαρό πρόβλημα. Απλά σκέφτομαι το τραγούδι του Χαριζάνη και το Αυγερινό από τα μοιάσματα, το ψάχνω πάρκινγκ. Ναι. Που πρέπει να γίνει το αγαπημένο και δεν θα το βάλω ringtone. Ναι. Το οποίο αφού λέει διάφορα, ψάχνω πάρκινγκ εδώ και μία ώρα, ψάχνει στην αρχή, βρίσκει κάτω ανακύκλωση. Αν δεν γαμίσου, ενώ παραγαμηθεί για ανακύκλωση, λέει. Μετά λέει, βρήκα θέση, τελικά ήταν πιλωτή. Ναι. Κοίτα το μαλάκα που έχει πιλωτή, ξέρω εγώ ψάχνω πάρκινγκ και εσύ κάνεις παιδιά επειδή έχεις πιλωτή και κάτι τέτοια. Και στο τέλος κλείνει το κομμάτι, λέει «Αϊσυχτήρ, θα αφήνω με αλάρμ σε είσοδο νοσοκομείου που εφημερεύει». Ναι. Και είναι σε αυτό το vibe. Είναι αυτό το vibe μου, αλήθεια. Νομίζω ότι κάθε μέρα που περνάει, κάθε μέρα γίνεται χειρότερο μέσα μου αυτό που νιώθω για το παρκάρισμα. Σοβαρά. Είχε παρκάρει τη μηχανή, δηλαδή η μηχανή η οποία μπορεί να παρκάρει έτσι και να πιάσει, να μπει αμάξι εδώ,
την έβαλε έτσι έξω από το σπίτι μου. Να πας να γαμηθείς. Απέναντι έχει 2 κάδους οικοδομικούς. Ο Δήμος Καλυθέας έβαλε καφέ κάδους για τα απόβλητα, που καλώς έκανε, αλλά τώρα τους έχει βάλει τους περισσότερους δίπλα σε κάδους σκουπιδιών και ανακύκλωσης για να τους κομποζάρει, και πλέον είναι θέση 2 αυτοκινήτων πιασμένη, που σε ένα δρόμο που μπορεί να έχει και από τη μία και από την άλλη μεριά είναι -2 και -2 αυτοκίνητα, γιατί αντί να κάνουμε κανένα υπόγειο κάδο, να γλιτώσουμε και πάρκινγκ και μπόχα. Όχι, θα βάλουμε έξτρα κάδο εκεί που δεν χωράμε. Το ξέρεις ότι για τον καφέ κάδο θέλεις κλειδί που στο δίνει ο Δήμος? Όχι. Το είπε η μαμά μου προχθές, γιατί της είπα ότι ξεκίνησε κομποστοποίηση. Ξεκίνησε κομποστοποίηση. Οκ. Και πρέπει να πάρω κλειδί από το Δήμο για να. Αν δεν θες να κάνεις την κομποστοποίηση που την κάνω εγώ στο σπίτι και θες απλά να πετάς. Τα βιοστερεό. Δεν είμαι σίγουρη πως λέγονται, αλλά είναι τύπου φλούδες από λαχανικά και τέτοια. Καφέ, νομίζω. Καφέ εννοώ. Καφέ. Ήλι, καφέ, κόκο. Ναι, κόκο καφέ, δεν κάνει γαλακτοκομικά κρέατα, δεν κάνει μαγειρεμένο φαγητό, αλλά όλα τα άλλα αυτά που θα δίνει στα ζώα. Ναι, ό,τι κάνουν οι κότες, ναι. Αυτό, μπράβο. Και πρέπει να πάρω κλειδί από το. Για να μην βάζουν πίπες μέσα, έχει κλειδάκι το οποίο έρχεσαι σε επικοινωνία με το Δήμο και σου δίνει κλειδάκι. Άκου τώρα. Ενώ αν ήμασταν πολιτισμένοι, θα ήταν ανοιχτός ο κάδος και θα βάζαμε μέσα αυτά που πρέπει. Ναι, ισχύει και αυτό. Τέλος πάντων, για πες κι εσύ, ήρθε η ώρα να γίνω δυσάρεστος. Με ενοχλούν οι άνθρωποι που φλεξάρουν μπράτσο, συγκεκριμένα μπράτσο, με πόζες τύπου bodybuilding. Τι άτομα έχει στα social? Καλά, και από το Explore δεν είναι μόνο followers και following. Δηλαδή, προσέξτε λίγο. Δεν το λέω εγώ που θα είμαι αιωνίως πατάτα και δεν πρόκειται ποτέ να κάνω μπράτσα. Δεν το λέω δηλαδή από ζήλια, αλλά το θεωρώ. Λοιπόν, αυτό το πράγμα, πρόσεξε, που είναι ο άλλος με το κινητό, γιατί αυτό συνήθως είναι αγόρια, δηλαδή είναι 99%. Είναι έτσι. Την ώρα λοιπόν που είναι. Δηλαδή, εγώ λέω, έχεις κάνει ένα σώμα. Με γεια σου, με χαρά σου, θέλω να το βλέπω όλη μέρα, να παίρνουμε και λίγο μάτι. Οκ, αυτό. Άμα θες να μας το δείχνεις δηλαδή. Αλλά αυτό το πράγμα, το έτσι, φωτογραφία, έτσι και ταυτόχρονα πρέπει τώρα αναγκαστικά να σηκωθώ. Μην μιλάς δηλαδή εσύ. Αυτό, δείτε τώρα μόνο τον κορμό μου, να το κάνω έτσι. Ωραία, θα γονατίσω. Και τώρα, αγαπητοί συνδρομητές αυτού του καναλιού, αποφάσισε και το δεύτερο μικρόφωνο να πάει διακοπές. Γι' αυτό, ό,τι ακούσετε από τον ήχο της κάμερας. Καλό καλοκαίρι. Θες να δείξεις το σώμα σου, έτσι, δείτε τώρα πόπο εδώ πέρα, κορμάρα. Και είσαι έτσι, έτσι, έτσι στη φωτογραφία. Μόνο εμένα μου φαίνεται γελίο. Είναι. Εγώ δεν εστιάζω στην ανάγκη να δείξει κάποιος το σώμα του, γιατί γαμώ. Άμα το έχει και γυμνασμένο. Και όπως είπες, να πάρουμε και λίγο μάτι. Να πάρουμε και λίγο ότι κόσμο κυκλοφορεί και έξω. Είναι ωραίο να βλέπουμε. Ναι. Πράγματα. Inspirational. Ναι, Λες, ναι. έτσι θα γίνω κι εγώ μια μέρα. Α, έτσι, ναι, ναι, αυτό. Αυτό βλέπουμε, ναι, τίποτα άλλο. Λίγο κάπου όπα με τις πόζες, γιατί αυτό το πράγμα ή το αντίστοιχο του μπορεί να είναι πολύ. Ξέρεις, έτσι. Αυτό που το κάνεις λες και πολύ φυσικά κάθεσαι έτσι και φαίνεται ένα σώμα αγαλματένιο. Βγάλετε μια φυσική ωραία φωτογραφία, ρε παιδιά. Και Κυριακούς να είχα, δεν έβγαζα ποτέ έτσι φωτογραφία. Θα έβγαζα μια φωτογραφία να πάρτο, έκανα κι εγώ Κυριακό. Γιατί σου φτάνει ο Κυριακός. Και εγώ έχω τα εθνικά μου πόδια. Για σκεφτείτε αντί να κάθομαι έτσι τα βίντεο ή έτσι, να καθόμουν σε όλα τα βίντεο έτσι, με σκοπό να βλέπετε το μπούτι μου. Ναι, αλλά αυτός έκανε καριέρα στο κάτω-κάτω. Ήταν η δουλειά μου το μπούτι. Δηλαδή, δείξε μπούτι, αλλά μην το δείχνεις με τρόπο που είναι τόσο αστείο που ούτε το μπούτι δεν κοιτάω έτσι όπως το δείχνεις. Ο τρόπος που επιλέγεις να το φλεξάρεις χάνει το 80% της ομορφιάς του. Τέλος. Με τούτα και με εκείνα, αυτό ήταν το βίντεο μας. Κάντε ένα like σε αυτό το βίντεο, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μας. Μην ξεχάσετε να πατήσετε το κουδουνάκι για να σέρβετε ειδοποιήσεις για όλα τα βίντεο που θα συνεχίσουν να ανεβαίνουν σε αυτό το κανάλι μετά από αυτό το μικρό καλοκαιρινό διάλειμμα που θα κάνουμε. Κάτω στο κουτάκι πληροφοριών θα βρείτε όλοι μας στα social media για να μας ακολουθήσετε και να δείτε πού δεν θα πάμε διακοπές και φέτος. Και φυσικά μην ξεχάσετε να μας γράψετε στα σχόλια τα δικά σας θέματα που έχετε σχετικά με τις διακοπές, πράγματα που σας εκνεύρισαν, αν πήγατε, που δεν πήγατε, δεν ξέρω, ό,τι σας αρέσει. Γράφτε μας και ένα άντε για τα ξαναλέμε με τη νέα σχολική χρονιά. Καλό καλοκαίρι! Αύριο στο μήνυμα.